Και τώρα θα μιλήσουμε για τις κυρίες που έλεγε νωρίτερα ο Δημήτρης. Προσέξτε όμως. Δεν είναι κυρία με την έννοια που έχετε στο μυαλό σας. Ναι, μεν έχει καμπύλες, αλλά έχει δύο τροχούς. Είναι η Βέσπα. Ιστορία μεγάλη κρατάει, γι' αυτό και έχει και πολλούς φανατικούς και μάλιστα και επώνυμους. Έχει πλέον και γυναίκες. Αλλά επειδή εγώ τόση ώρα που μιλάμε, κοιτάζεις περίεργα, γέλα εδώ. Έλα στέσου. Λοιπόν, θα σου πω το εξής. Εγώ την προτιμώ σε χρώμα μπέζ. Φανταστείτε την, κούκλα θα είναι, ρετρό κατάσταση. Βέβαια, η Βέσπα ανήκει σε εκείνους τους θρύλους, όπως για παράδειγμα ένα Ντεσεβό ή ένα Καραβαίος ή μια Jaguar ή το Wheelie, το γνωστό μας Wrangler. Έχει και αυτή τη δική της ιστορία. Είναι ένας θρύλος. Επειδή είσαι και εσύ θρύλος, αν θέλεις να μου δώσεις ένα θρύλο να μου κάνεις δώρο, δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Διάλεξε χρωματάκι. Μας φαντάζεσαι και τους δύο πάνω σε μια Βέσπα να μεταξύ. Σούζα θα έχει κάνει. Δεν το κατάλαβα το υπονοούμενο. Χένρι Φόντα, Ρόμπερτ Ντενίρο, Ζαν Πολ Μπελμοντό, Ούρσουλα Άντρες και χιλιάδες επώνυμοι και κυρίως ανώνυμοι πάνω σε μια Βέσπα. Η δημιουργία ενός θρύλου είναι κάτι που δύσκολα μπορούμε να κατανοήσουμε. Άραγε για ποιο λόγο θαυμάζουμε ακόμα την κλασική μορφή ενός Καραβαίου, την απλότητα ενός Ντεσεβό και τη φιγούρα της σεξι ιταλικής φίκας. Ας ρωτήσουμε πρώτα απ' όλα μια κυρία. Οδηγούσα μηχανάκι από πριν, από μικρή, από τα 16 που έχει το δικαίωμα να βγάλεις δίπλωμα για μηχανάκι, 50. Με τράβηξε φυσιογνωμικά, εμφανισιακά η Βέσπα εξ αρχής. Ήταν μια ευκαιρία, εφόσον άλλαξα πόλη για να σπουδάσω και δεν έφερα το μηχανάκι μαζί, να διαλέξω κάτι άλλο που είναι οικονομικά στα μέτρα μου για να το πάρω. Όταν υπάρχει το στάτους του κλασικού, μοιραία δημιουργούνται και παρέες. Όποιος θέλει να γίνει μέλος, μας δίνει ένα κινητό τηλέφωνο και απολαμβάνει μετά οργανωμένες εκδρομές, πάρτι, συμμετοχές στις πανελλήνιες συναντήσεις Βέσπα. Μια χαριτωμένη πρακτική μηχανή, με μικρούς τροχούς μόλις 8 ιντσών και την ίδια φόρμα από το 1946, λίγο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βασικά πολεμική βιομηχανία ήταν η Piaggio. Τελείωσε ο πόλεμος και προκειμένου να μην μείνουν στον δρόμο, αρχίσαν να φτιάχνουν αυτό το όχημα, το οποίο ήταν φιλικό προς τις γυναίκες. Μπορούσε να το ανεβεί με μια φούστα μια γυναίκα. Ήταν φιλικό προς το κοστόμι που φορούσαν τότε οι Ιταλοί και αγαπήθηκε αμέσως. Είναι τόσο μαγευτικό να γυρνάς πίσω στον χρόνο που θέλουμε πρώτα απ' όλα να γνωρίσουμε μερικά ζευγάρια. Είμαι ο Γιώργος, είμαι 24 χρονών. Αυτό είναι ένα Βεσπίνο, η πιο μικρή Βέσπα που υπάρχει. Κατασκευής 1976, 50 κυβικών. Δημήτρης, είμαι 31 χρονών. Εδώ πέρα έχουμε μια λαμπρέτα SX200 του 66 μοντέλο. Μετά τις συστάσεις, 3 όμορφες ιστορίες. Την βρήκα σε μία μάντρα, την είχε ένας παππούλης, ο οποίος μετέφερε φιάλιση υγραερίου. Την αγόρασα σε άσχημη κατάσταση από κάποιον κύριο στην Αθήνα πριν 2 χρόνια, του οποίου ούτε το όνομα δεν θυμάμαι, για 275 ευρώ. Την είδα παρατημένη, έμαθα ρωτώντας γείτονες τον ιδιοκτήτη της και τελικά κατάφερε την απέκτησα. Σε μια εποχή που το σύγχρονο σίγουρα κυριαρχεί και θέλουμε όλοι τα πιο high-tech gadgets στη ζωή μας, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που εκτιμούν το κλασικό. Τις καμπύλες στην αισθητική. Δύσκολο να συντηρήσεις, δύσκολο να αγαπήσεις, αλλά και η πιο ουσιαστική σχέση. Η σχέση της αγάπης με κάτι όμορφο. Η επιτυχία στη δημιουργία ενός κλαμπ ξεκινά πρώτα απ' όλα από την ύπαρξη ρομαντισμού, πάθους και διάθεσης. Το μόνο που χρειάζεται για να μπείτε στο σμήνος είναι η δική σας φίκα και πολύ κέφι. Αυτό που πες νωρίτερα για τα κιλά μου, το υπονοούμενο που άφησες με τη Βέσπα, το παραβλέπω. Μάλιστα.